Będzie atoma reunia! Będzie atoma! Będzie atoma reunia! Będzie atoma, będzie się na mnie! Zasadzi się padara! Jego uchuta śmiecho! Heci! Pomidorio! Schimano su travelle! Schimano su quello mi dragio! Romanos! Eso! Desvelatis che t'avete... Vrei Ciccio, to fai blazer nu ba Ciccio. Vrei panat. Χαζός και πανάκι, αυτό έκανε με το είδες. Αφού χαζός είσαι δηλαδή. Του κάνω κάτι τέτοια, κάτι έτσι και το πάω εκεί και μετά κάνω τέτοια. Και τον έχωσα. Βρε χαζός, βρε Ciccio. Τι μου πάρεις να πεις. Πεινάει κανείς, πεινάει παρήγγυλο. Πεινάει πολλά. Στιμώνεις το στιμώνεις. Πού μαλάκες. Τι κάνω εδώ. Να, όπως σου λέω να εμείς. Πω, τι Πω, τους έχω χώσει όλους. Κρεμώ την Παναγία σου σαν στο σηκωπία να κάνεις έτσι. Αφού ήθελα να πάρε. Καμώ το χειμώνα. Ήθελα να πάρε. Δούμπια, θα βγω έξω, φεύγω. Χαβέρε. Μαλάκα, βάλε με και μέρα σου να παίξω ρε. Βάλε με φίλε, άρα σε γαμίσω ρε, βάλε με να παίξω ρε φίλε. Σπάραλο, βάλε με να παίξω. Αφού δεν ξέρεις ρε μαλάκα, πήγα να παίξεις ένα μούτ, μόνο σου να πας και μετά να παίξεις μαζί. Μαλέ, σε πάω μεθαύριο. Τι παίζετε ρε μαλάκες, θα παίξω κι εγώ. Πάω κάτι νεκρό μιλές. Ποπί, ένα να δείξεις μαλάκα. Τι είναι μαλάκα. Φίλε, κόσα το μουνάκι, έπαιξαν εδώ και 20 χρόνια. Θα μου την Παναγία σου κολλότερα. Αφού κράτησε την ώρα μου μαλάκα, να παίξω εδώ μέσα, δεν γάμει, τι δεν ακούς. Καλά που άκουσα ακόμα σπίτι. Πούσε μαλάκες, αλλάσε, πρόβελας, αλλά εδώ πέρα. Δεν όμως ακούτης. Δεν αλλάξε, λέω. Έχουμε γίνει τριγυνιάκες. Έλα μωρό μου, συστρέφω αυτό που μου κάνει. Θα το σπάσω τον καθρέφτη αυτό που κοιτάς. Τα μαλάκα χούμπι.